Ελεύθερη πρόσβαση όλων των λαθρομεταναστών στη δημόσια υγεία και παιδεία που πληρώνει ο χυμαζόμενος Έλληνας φορολογούμενος. Ισλαμικό τέμενος και τζαμιά σε όλη τη χώρα. Μπαχαλοποίηση της χώρας με υποβάθμιση των σωμάτων ασφαλείας και επικράτηση των γνωστών αγνώστων που λιμένονται το κέντρο της Αθήνας. Κατάχρηση του πανεπιστημιακού ασύλου από κακοποιά στοιχεία στο όνομα της ελεύθερης διακίνησης των ιδεών εις βάρος των φοιτητών και των μαθημάτων τους. Αποποινικοποίηση ναρκωτικών, ελάφρυνση ποινών και αποφυλακής εγκληματιών. Δραστική μείωση αμυντικών δαπανών απέναντι σε μια Τουρκία που προκαλεί συνεχώς και κλιμακώνει την ένταση. Αναγνώριση του ονόματος Μακεδονία για τα Σκόπια. Σχέδιο Ανάν για την Κύπρο. Ο ΣΥΡΙΖΑ υπήρξε θερμός υποστηριχτής του. Οριστική καταστροφή, διάλυση του δημοσίου τομέα με επιβάρυνσή του με 100.000 καινούριους υπαλλήλους. Ψεύτικες και αβάσιμες υποσχέσεις στον ταλαιπωρημένο Έλληνα πολίτη για αυξήσεις, καταργήσεις φόρων και προσλήψεις. Το λεφτά υπάρχουν, όχρια μπροστά του.